Καινούριο βίντεο λοιπόν. Και σήμερα έχουμε Yamaha TTM 900, όπως έχετε δει από τον τίτλο, και τοποθέτηση shifter. Λοιπόν, τι είναι το shifter, πώς λειτουργεί και πώς τοποθετείται. Αυτά τα τρία πράγματα θα δείξουμε και θα αναλύσουμε σήμερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι είναι το shifter. Το shifter, έχω εδώ ένα κοιτάκι της Heltec. Θα το δούμε και από κοντά σε λίγο. Λοιπόν, το shifter δεν είναι απαραίτητα ότι θα είναι σε αυτή τη μορφή. Μπορεί να είναι και στο μαμά εγκέφαλο, με μια βαλβίδα στο λευκέ μας, αλλά θα το δείξουμε σε λίγο αυτό τι εννοώ. Πάμε να πούμε τι είναι τώρα το shifter. Τι κάνει δηλαδή, τι είναι. Το shifter λοιπόν είναι ένας μηχανισμός ο οποίος μας επιτρέπει να αλλάζουμε ταχύτητα κατά τη διάρκεια της επιτάχυνσης χωρίς να πατάμε συμπλέκτη και χωρίς να αφήνουμε τον γκάζι. Για μια πιο σπόρο οδήγηση δηλαδή. Για μια κόντρα, ας πούμε, και όχι μόνο όμως, για μια πιο σπόρο οδήγηση. Σε κάποιες περιπτώσεις είναι και για μια πιο ξεκούραστη οδήγηση. Αν ας πούμε συνέχεια είσαι σε μια διαδρομή που συνέχεια αλλάζεις ταχύτητες και κουράζεσαι από τα συμπλέκτη, σίγουρα σε βοηθάει. Είναι πολύ πιο ευχάριστο ένα μηχανάκι με shifter. Και δεν μιλάω απαραίτητα για τερμαγκάζι και αλλαγές πριν τον κόφτη, δεν χρειάζεται μόνο εκεί. Ακόμα και σε χαμηλές στροφές, δηλαδή στις 4-5 χιλιάδες, σε μια χαλαρή βόλτα που έχει στροφές και ανεβάζεις, κατεβάζεις κτλ. Επιταχύνεις, ξανακόβεις και τέτοια. Οπότε το shifter κάνει αυτό ακριβώς. Μας επιτρέπει να αλλάζουμε ταχύτητα στην επιτάχυνση, και λέω επιτάχυνση γιατί μόνο στην επιτάχυνση γίνεται αυτό. Αν θέλουμε να κόψουμε, δεν μπορούμε να κατεβάσουμε ταχύτητες χωρίς να πατήσουμε συμπλέκτη. Πάμε τώρα να πούμε πώς δουλεύει αυτό. Λοιπόν, η λειτουργία είναι ως εξής. Στα περισσότερα μηχανάκια αυτό συνδέεται στην ανάφλεξη, και θα δούμε μετά πώς, και στην ουσία την ώρα που εμείς αλλάζουμε ταχύτητα, καταλαβαίνει αυτό με κάποιο τρόπο που θα δείξουμε σε λίγο, ότι εμείς πάμε να αλλάξουμε ταχύτητα και κόβει την ανάφλεξη για κάποια μιλισεκόντ, για πολύ λίγο δηλαδή. Οπότε εκείνη την ώρα χαλαρώνει ο κινητήρας μας, το σμάν, παίρνει η ταχύτητα και ξανασυνεχίζει αυτό η δουλειά του και επιταχύνει δηλαδή. Οπότε την ώρα που εμείς αλλάζουμε ταχύτητα στην ουσία, αυτό κόβει λίγο το ρεύμα, μας επιτρέπει να τη βάλουμε και ξαναδίνει τα γκάζια κανονικά. Αυτή είναι η λειτουργία. Σε κάποια μηχανάκια δεν συνδέεται στην ανάφλεξη, συνδέεται στα back, δηλαδή κόβει τον ψεκασμό εκείνη την ώρα. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο ακριβώς, με τη μόνη διαφορά ότι όταν κόβουμε ανάφλεξη, μετά από κάθε αλλαγή έχουμε και ένα σκάσιμο πίσω στην εξάτμιση τις περισσότερες φορές. Λόγω του ότι τα δευτερόλεπτα, τα μιλισεκόντ μάλλον, που κόβεται το ρεύμα, συνεχίζει ο ψεκασμός, οπότε έχει περισσότερο καύσιμο στην εξάτμιση, οπότε αποτέλεσμα να σκάει πίσω σε κάθε αλλαγή. Αυτό συνήθως γίνεται σε ψηλές στροφές και όχι σε χαμηλές. Ενώ αν κόβουμε ψεκασμό, στα back δηλαδή, δεν έχουμε ποτέ σκάσιμο. Λοιπόν, και πώς τοποθετείται. Έχουμε βγάλει, όπως λέω, ένα πλαστικό από εδώ, ένα από εκεί το ντεπόζιτο. Το ντεπόζιτο, να πω, στο συγκεκριμένο μηχανάκι δεν χρειάζεται να βγει. Εγώ το έβγαλα γιατί έχω βάλει και δύο χωνιά, τα οποία θα τα δείξουμε σε λίγο από κοντά. Οπότε στην ουσία χρειάζεται να βγάλετε μόνο τα δύο πλαστικά. Αν το μηχανάκι είναι με ABS, χρειάζεται μόνο το ένα πλαστικό, γιατί έχει και τους δύο πολλαπλασιαστές από την αριστερή μεριά. Μιλάω για TTM τώρα, έτσι. Και πάμε να βγάλουμε και το καπάκι του λευγέ, όπου εδώ θα μπει ο αισθητήρας και θα δούμε από κοντά αναλυτικά τι και πώς. Και αφού βγάλαμε το καπάκι, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τον αισθητήρα, ο οποίος θα μπει εδώ, σε αυτή τη βίδα την οχταρίτσα, αλλά πάμε να τον δούμε πρώτα. Με την ευκαιρία να δείξουμε και τα χωνιά που έχουμε βάλει στο μηχανάκι. Είναι δύο χωνιά στροβιλισμού, είναι αγορασμένα από το Βασίλη το Δέντζα. Η ποιότητα τους είναι εξαιρετική, η εφαρμογή τους επίσης.
Και εδώ βλέπουμε ένα λαμάκι, το οποίο το έχω φτιάξει μόνος μου και έχω βιδώσει πάνω τον αισθητήρα θερμοκρασίας αέρα. Κανονικά αυτός ο αισθητήρας μπαίνει στο φιλτροκούτι, αλλά τώρα δεν το έχουμε πλέον, το έχουμε καταργήσει για να μπουν τα χωνιά, οπότε τον έχω βάλει εκεί για να μας μετράει τη θερμοκρασία του αέρα που θα μπαίνει μέσα στα χωνιά. Όσο πιο κοντά γίνεται, στα χωνιά δηλαδή. Πάμε στον πάγκο να δούμε τα πράγματα του kit. Το kit μας δίνει τα αυτοκόλλητα, τη συνδεσμολογία, ένα διάγραμμα συνδεσμολογίας, θα το δείξουμε σε λίγο. Τον αισθητήρα NOC, είναι ένας αισθητήρας κραδασμών, τη βίδα συγκράτησης του αισθητήρα, το εγκεφαλάκι μας, κάποια die-wrap, κάποια άλλα die-wrap, την καλωδίωση, η οποία θα μπει σε σειρά μεταξύ μαμά καλωδίωσης, εγκεφαλάκι και πολλαπλασιαστών, ένα γκλέφτη, ο οποίος είναι για να πάρουμε παράλληλο ρεύμα από ένα καλώδιο, και μια φύσα την οποία τη δίνει σε περίπτωση που θες να καταργήσεις το shifter, το εγκεφαλάκι δηλαδή, να μπει σε αντικατάσταση αυτού η φύσα. Στην ουσία, όπως λέει και στις οδηγίες, αν το μηχανάκι κάνει κοψίματα για κάποιο λόγο και δεν ξέρεις τι είναι, αφαιρείς το shifter, βάζεις τη φύσα και αν συνεχίσει και κάνει πρέπει να πει ότι φταίει κάτι άλλο. Αν σταματήσει να κάνει πρέπει να πει ότι κάτι έφταιγε. Είτε δηλαδή ο αισθητήρας έδινε λάθος εντολή, ας πούμε, είτε φταίει το εγκεφαλάκι. Δεν μου έχει τύχει ποτέ, δεν είναι γενικά ελαττωματικά, ούτε δημιουργούν προβλήματα. Απλά στο δίνει για να κάνεις διάγνωση σε περίπτωση που κάτι συμβεί. Και πάμε να δούμε τώρα τη συνδεσμολογία. Λοιπόν, αυτό το διάγραμμα είναι το μαμά, όπως είναι τώρα. Και έχουμε και λέμε, αυτοί είναι οι δύο πολλαπλασιαστές και έχουμε 2 συν στους 2 πολλαπλασιαστές και 2 σώματα. Τα 2 σώματα είναι οι εντολές και τα 2 συν είναι μόνιμα συν 12 όταν ανοίγουμε διακόπτη. Τι πάμε και κάνουμε τώρα εμείς? Βγάζουμε τα συν 12 από τους πολλαπλασιαστές εντελώς. Από το ένα μόνο παίρνουμε ρεύμα για το κεφαλάκι μας και από την καλωδίωση, δηλαδή το κόκκινο πλέον εδώ είναι της καλωδίωσης που μας δίνει. Και από την καλωδίωση πάλι παίρνουμε 2 πράσινα που μας δίνει και τα βάζουμε συν στους πολλαπλασιαστές. Από το ένα σώμα, το μαμά σώμα των πολλαπλασιαστών, που τα αφήνουμε όπως είναι, δεν πειράζουμε σώμα τίποτα. Από το ένα σώμα λοιπόν, όποιο να είναι, δεν μας πειράζει, παίρνουμε παράλληλα, εδώ με τον κλέφτη που δείξαμε, σήμα για να ξέρει το κεφαλάκι μας πόσες στροφές δουλεύει το μηχανάκι. Και έχει και ένα σώμα η καλωδίωση που το συνδέουμε με σώμα στο σασί. Πάμε να τα δείξουμε λίγο και στην καλωδίωσή μας. Λοιπόν. Το κόκκινο λοιπόν το βάζουμε συν 12 σε ένα από τα 2 συν που έχει η φύσα από τους πολλαπλασιαστές. Τις βγάζουμε όπως είπαμε. Στη θέση τους βάζουμε τα 2 πράσινα και το άσπρο το βάζουμε παράλληλη σύνδεση με ένα σώμα από τους πολλαπλασιαστές, όποιο να είναι. Και έχουμε και μια γείωση που τη συνδέουμε στο σασί. Αυτή είναι η σύνδεση, είναι πανεύκολη. Και τον αισθητήρα μας τον βάζουμε στην οφθαλίτσα βίδα που δείξαμε στο μηχανάκι, στο λευκέ, ο οποίος είναι αισθητήρας κραδασμών, καταλαβαίνει κίνηση, παύλα κραδασμό. Την ώρα δηλαδή που εμείς θα πάμε να βάλουμε ταχύτητα, αυτός θα κουνηθεί, θα καταλάβει το μηχανάκι, θα καταλάβει ο εγκέφαλος ότι πάμε να αλλάξουμε ταχύτητα, θα κόψει το ρεύμα και θα την πάρει. Και σε περίπτωση που αναρωτηθεί κάποιος τι θα γίνει με τις λακκούβες, τι θα γίνει με τους κραδασμούς από το μηχανάκι, το σύστημα όλο καλυμπράρεται και τους κραδασμούς που το μηχανάκι βγάζει στη λειτουργία του ή σε λακκούβες κτλ. Δεν τους λαμβάνει υπόψη του, ώστε να μην γίνονται λάθη και κόβει ρεύμα χωρίς να θέλουμε εμείς να αλλάξουμε ταχύτητα. Δηλαδή κοψίματα χωρίς λόγο δεν γίνονται στο μηχανάκι. Πάμε λοιπόν τώρα σιγά σιγά να αρχίσουμε την τοποθέτηση με τον αισθητήρα. Κάτι που ξέχασα να δείξω,
αυτό το χαρτί δεν το έδειξα. Εδώ μας δείχνει τοποθετήσεις του αισθητήρα. Είτε είναι σε KTM-LC4, είτε είναι σε GSX-R, νομίζω είναι αυτό. Είναι εδώ αισθητήρας. Είτε είναι σε κάποιο άλλο μηχανάκι, είναι εδώ αισθητήρας. Εδώ είναι KTM και είναι εδώ αισθητήρας. Λοιπόν, σε όλες τις περιπτώσεις, τον αισθητήρα τον σφίγγουμε με 6 νιουτόμετρα. Πάντα. Ωραία. Αν το σφίξουμε παραπάνω ή λιγότερο, δεν δουλεύει σωστά ο αισθητήρας. Και αν το σφίξουμε πολύ παραπάνω, ο αισθητήρας δεν βγάζει καν σήμα. Το έχω δοκιμάσει, γι' αυτό σας το λέω. Οπότε πάντα σφίγγουμε με 6 νιουτόμετρα. Παίρνουμε το ροπόκλειδό μας, το δυναμόκλειδο και σφίγγουμε με 6 κιλά. Με 6 νιουτόμετρα, συγγνώμη. Πάμε να τοποθετήσουμε. Και η εγκατάσταση μόλις τελείωσε. Εδώ πίσω βάλει το κεφαλάκι, να πω ότι έχει κόλλα με σκράτς, το έχουμε κολλήσει, η φύσα του αισθητήρα, η άλλη, έχουμε κάνει μια τρύπα στο πλαστικό, έχουμε περάσει από μέσα της τα καλώδια, πίσω από την μπαταρία, μέσα από το θόλο, εντάξει, για να μην εμποδίζουν. Εδώ με day wrap το σώμα βιδωμένο εκεί, τα υπόλοιπα βγαίνουν έξω και περνάνε στους πολλαπλασιαστές. Να πούμε ότι αυτό είναι το ABS, το TDM ABS και έχει και τους δύο πολλαπλασιαστές από εδώ. Και τα καλώδια δεν είναι τα συν πορτοκαλί, είναι κόκκινα. Το ένα κόκκινο και το άλλο κόκκινο είναι τα συν, κόκκινο με μαύρη γραμμή. Και τα δύο ίδια είναι. Τα έχουμε βγάλει και τα δύο όπως είπαμε. Έχουμε πάρει ρεύμα από το ένα. Τα πράσινα της καλωδίωσης, ένα πράσινο εδώ και ένα πράσινο εδώ, τα έχουμε βάλει στη θέση τους. Τα σώματα τα έχουμε κανονικά, είναι εδώ πορτοκαλί και εδώ γκρι. Και από το ένα έχουμε πάρει, από το ένα σώμα δηλαδή, ή από αυτό ή από αυτό, εμείς από το κάτω, έχουμε πάρει την εντολή με αυτό το κλέφτη. Τον αισθητήρα τον βάλαμε εδώ. Ο αισθητήρας έρχεται και με κάποιες ροδέλες και ένα αποστάτη. Στο συγκεκριμένο μηχανάκι, εγώ τον βάζω χωρίς καθόλου ούτε ροδέλα ούτε πάνω ούτε κάτω, γιατί η βίδα πάει και ακουμπάει τώρα στο καπάκι το πλαστικό μέσα, όταν κατεβάζουμε ταχύτητα, πάει και ακουμπάει λίγο εκεί. Οπότε για να ακουμπάει πολύ λίγο και να μην έχουμε πρόβλημα, το βάζω χωρίς ροδέλες. Αν βάλω και τις ροδέλες, ακουμπάει αρκετά και μας δυσκολεύει λίγο στο κατέβασμα, γιατί έχει την τάση να στραβώσει το καπάκι. Οπότε τον βάζω έτσι. Έχουμε σφίξει με 6 νητόμετρα και είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε, να βάλουμε ντεπόζιτο και να βάλουμε μπρος. Και να μπούμε στο κινητό μας και να κάνουμε το καλυμπράρισμα που λέγαμε πριν. Λοιπόν, και εδώ έχω βάλει μπρος και έχω σηκωστεί τώρα είναι κομπλέ και τα έχω συνδέσει όλα σωστά. Πάμε να μπούμε στην εφαρμογή, η οποία εφαρμογή είναι... Υπάρχουν δύο εφαρμογές. Η πρώτη είναι για να συνδεθείς μέσω Bluetooth και η δεύτερη μέσω Wi-Fi. Με το Bluetooth εμένα δυσκολεύεται να συνδεθεί, οπότε έχω κατεβάσει και τη δεύτερη. Και ανοίγουμε διακόπτη τώρα. Οπα. Και πατάμε εδώ πάνω στο Wi-Fi. Τώρα θα το εντοπίσει, πατάμε πάνω του. Ο κωδικός είναι... Τώρα μπήκε εμένα επειδή τον έχω πατήσει το κωδικό. Ο κωδικός είναι Healtech με κεφαλαίο το H και το TAF. Και μπαίνει κανονικά. Και τώρα για να ρυθμίσουμε το μηχανάκι, για να το καλυμπράρουμε, πατάμε εδώ πάνω. Και μας λέει το πρώτο βήμα, να έχουμε το μηχανάκι μας λέει στο stand και την πίσω ρόδα στο δρόμο.
και να σηκώσουμε το stand και την ταχύτητα στα νεκρά και να βάλουμε μπροστά το μηχανάκι. Οπότε βάζουμε το μηχανάκι μπρος. Ελπίζω να ακούγουμε από εδώ και πέρα. Επόμενο βήμα μας λέει να επιλέξουμε πόσες πινθύρες έχουμε στη κάθε περιστροφή. Στο DTM είναι στο 0,5 και αυτό το εξετάζουμε στις 4.000 στροφές, να λέει και εδώ 4.000 και στο στροφόμετρό μας 4.000. Οπότε το είδαμε ότι είναι κομπλέ, πάει μαζί με το στροφόμετρό μας. Πάμε επόμενο βήμα. Εδώ μας λέει να πατώντας το πλήκτρο αυτό να κάνει κόψιμο το μηχανάκι. Και όπως παρατηρούμε κάνει κόψιμο, ακούστε. Οπότε δουλεύει σωστά το shifter. Πάμε επόμενο βήμα. Ρυθμίζουμε από τις πόσες στροφές και πάνω να δουλεύει το shifter και μέχρι τις πόσες. 15.000 λέει. Δεν θα πάει ποτέ τόσο, οπότε είμαστε κομπλέ. Και εδώ μας λέει να πατήσουμε συμπλέκτη και να ανεβάσουμε 3 ταχύτητες πάνω και 3 ταχύτητες κάτω, όπως θα τις αλλάζαμε στον δρόμο, για να καταλάβει το μηχανάκι πόσο κραδασμό έχει στην αλλαγή. Και θα δείτε ότι θα ρυθμίσει αυτόματα πλέον από ποιο σημείο και μετά θα κάνει αλλαγή αυτό. Πάμε να το κάνουμε. Μας έχει πάει, βλέπετε, στο 70% και πάνω. Πάμε στο επόμενο βήμα. Να επιλέξουμε τον αριθμό των κυλίνδρων. Έχουμε 2 κυλίνδρους, το επιλέγουμε και πάμε. Επόμενο βήμα. Έχουμε τελειώσει. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να το βγάλουμε στο δρόμο. Ήταν αυτό τόσο απλό, ήταν το καλυμπράρισμά του, να το βγάλουμε. Και για να δούμε τώρα τις αλλαγές χωρίς συμπλέκτη. Δεν ξέρω αν ακούστηκε στο βίντεο. Πάμε λίγο. Πάμε άλλη μια δοκιμή από πρώτη ταχύτητα και από Δευτέρα. Οι αλλαγές είναι ακαριές και η αίσθηση είναι πάρα πολύ ωραία. Χωρίς δυσκολία στο πετάλ, χωρίς υπερβολικό κόψιμο, ό,τι πρέπει δηλαδή. Φυσικά μπορείτε να ρυθμίσετε και ακριβώς ο καθένας, δηλαδή τα πόσα μιλισεκόντ θα κόβει το ρεύμα. Τώρα το έχουμε πάει όπως μας είπε μόνο του, από το καλυπράσμά του. Πριν μου μείνει το κινητό από μπαταρία, ξεκίνησα να εξηγώ ότι το shifter έχει τη δυνατότητα να ρυθμίσεις εσύ πόσα μιλισεκόντ θες να κόβεται το ρεύμα για την αλλαγή της ταχύτητας. Φυσικά εννοείται πως τα μιλισεκόντ που προτείνει το shifter για το κάθε μηχανάκι είναι σωστά, δουλεύουν κανονικά, δηλαδή δεν χρειάζεται να ρυθμίσεις από μόνος σου, αλλά αν κάποιος έχει τις δικές του απαιτήσεις, φυσικά και μπορεί να ρυθμίσει εκείνος πόσα μιλισεκόντ θέλει στο μηχανάκι του να κόβεται το ρεύμα.
Οπότε κάτι άλλο για το shifter εγώ δεν έχω να πω. Νομίζω τα είπα όλα. Αν κάτι άλλο θέλετε να εξηγήσω σε κάποιο άλλο βίντεο, μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια ή να με ρωτήσετε να σας απαντήσω εκεί, αν κάτι δεν είπα. Και τώρα θέλω να εξηγήσω λίγο κάτι που είπα στην αρχή για έναν αισθητήρα shifter που μπαίνει στο μαμά εγκέφαλο. Το ξεκίνησα να το λέω στην αρχή του βίντεο και ξέχασα να ολοκληρώσω. Υπάρχει κι άλλος ένας αισθητήρας που μπορεί να μπει για shifter, για χρήση shifter, ο οποίος μπορεί να συνδεθεί και σε μαμά εγκέφαλο. Όχι σε όλα τα μηχανάκια. Σίγουρα μιλάμε για μηχανάκια ejection, αναγκαστικά. Δεν μπορεί να μπει σε ένα XT600, αυτός που λέω αισθητήρας. Και πρέπει και ο εγκέφαλος να δέχεται τέτοια αισθητήρα. Δεν ξέρω ποια μηχανάκια αυτά είναι ακριβώς. Π.χ. από όσο γνωρίζω, το TDM το 900 το πρώτο δεν μπορεί να πάρει, έτσι μου έχουν πει. Το δεύτερο με το ABS μου έχουν πει ότι παίρνει τέτοια αισθητήρα. Σίγουρα αυτός ο αισθητήρας πρέπει να μπει και το μηχανάκι να πάει σε προγραμματιστή και ο προγραμματιστής να φτιάξει πρόγραμμα shifter για αυτή την εντολή που θα του δώσουμε εμείς. Αυτός ο αισθητήρας είναι ο αισθητήρας στην ουσία που έχει και το Tracer το 900 από τη μάνα του, το BMW το RR από τη μάνα του. Έχει τέτοιο αισθητήρα. Δεν έχει αισθητήρα knock που είδαμε εμείς, κραδασμού, έχει αισθητήρα on-off. Να το πούμε. Είναι ένας αισθητήρας που μπαίνει πάνω στη βέργα του λευγέ και όταν πιέζουμε εμείς το λευγέ, αυτός κάνει επαφή. Είναι ένας on-off αισθητήρας. Push-on, το λέω αλλιώς εγώ. Και έχει 3 μειονεκτήματα, 4 μάλλον. Το ένα μειονέκτημά του είναι ότι μπαίνει μόνο σε μηχανάκια που έχουν βέργα από το λευγέ στο καρέ του λευγέ. Δηλαδή σε ένα παπί, σε ένα XT600 ή σε ένα XT6 ή σε ένα KTM δεν μπορεί να μπει γιατί ο λευγές είναι πάνω στο καρέ της μανιβέρας, οπότε δεν έχει τέτοια βέργα. Αυτό είναι το ένα ελάττωμα. Το δεύτερο ελάττωμα είναι ότι δεν μπορείς να το βάλεις μόνος σου. Δηλαδή εσύ μπορείς να το τοποθετήσεις και πρέπει κάποιος προγραμματιστής να το συνδέσει στον εγκέφαλο και να κάνει πρόγραμμα στον εγκέφαλο. Το τρίτο ελάττωμα είναι ότι δεν μπορεί να βγει από το μηχανάκι και να μπει σε κάποιο άλλο. Γιατί σε κάθε μηχανάκι που θα μπει ο αισθητήρας πρέπει να γίνεται πρόγραμμα, όπως είπα και πριν. Και το τέταρτο ελάττωμα είναι ότι είναι πολύ πιο ακριβώς ο αισθητήρας μαζί με το πρόγραμμα για να βάζει shifter στο μηχανάκι. Φυσικά υπάρχει το shifter που βάλαμε και εμείς που μπορείς να το πάρεις και με αισθητήρα τέτοιον. Αλλά είναι πολύ πιο ακριβό. Και όπως είπαμε και πριν, δεν κάνει για όλα τα μηχανάκια. Ενώ το κοιτάκι που είδαμε εμείς κάνει για όλα τα μηχανάκια και το μόνο που αλλάζει από μηχανάκι σε μηχανάκι είναι η καλωδίωση. Όλα τα υπόλοιπα είναι ίδια για όλα. Οπότε πιστεύω τα ανέλησα και αυτά. Ελπίζω το βίντεο να ήταν ενδιαφέρον. Αν κάτι δεν είπα, μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια. Και αν θέλετε να κάνω και άλλα βίντεο με shifters, είτε με μονοκίνητρα μηχανάκια είτε με τετρακίνητρα, γιατί έχω στο πρόγραμμα να κάνω τοποθέτηση. Αν σας άρεσε και θέλετε να δείτε, γράψτε στα σχόλια να ανεβάσω και βίντεο με εκείνα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.